Καλώς ήρθατε σε ένα νέο μας βίντεο. Σε αυτό το βίντεο δεν είμαστε όπως συνήθως πίσω να γυρίσουμε κάποιο podcast, αλλά θα σας δείξουμε λίγο ένα νέο τομέα του μαγαζιού, βασικά γνωστό σε εμάς, νέο σε εσάς, στον οποίο θα δείξουμε λίγο πώς τυπώνουμε και πώς φτιάχνουμε τα προϊόντα τα οποία έρχονται σε εσάς. Καλώς ήρθατε στο χώρο που εργαζόμαστε. Ωραίο το μπλα μπλα στο γραφείο και τα θεωρητικά, αλλά πάμε να δούμε και λίγο στην πράξη τώρα τι γίνεται. Σήμερα θα δούμε τι χρειαζόμαστε και τη διαδικασία που εκτυπώνονται οι κούπες. Είναι πολύ γνωστά πράγματα αυτά που χρειαζόμαστε, απλά εξειδικεύονται πάνω στις κούπες. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τους εκτυπωτές. Για να τυπώσουμε μία κούπα χρειαζόμαστε έναν εκτυπωτή ή που είναι ειδικός για κούπες ή έναν εκτυπωτή EcoTank που παίρνει εξωτερικά μελάνια δηλαδή και μπορούμε να του βάλουμε εμείς ό,τι μελάνια θέλουμε. Οπότε του βάζουμε ειδικά μελάνια για κούπες και εκτυπώνουμε. Κάπου εδώ να πούμε τη διαδικασία που εκτυπώνεται η κούπα. Η διαδικασία είναι, ο τρόπος εκτύπωσης είναι με εκτύπωση sublimation. Στα ελληνικά εκτύπωση εξάχνωσης. Σε αυτό έτσι πολύ ενδιαφέρον φαίνεται ότι όταν λέμε εξάχνωση σημαίνει ότι το μελάνι από στερεό γίνεται αέριο, περνάει στην επιφάνεια εκτύπωσης που είναι η κούπα και ξαναγίνεται στερεό. Οπότε θα δούμε και τη διαδικασία και σε ποια στιγμή γίνεται αυτή η εξάχνωση. Πάμε να δούμε τι χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε έναν εκτυπωτή EcoTank. Εμείς έχουμε αυτόν της Epson. Όταν λέμε EcoTank εννοούμε ότι τα μελάνια τα παίρνει από εδώ, οπότε δεν παίρνει κασέτες, γεμίζει με μπουκαλάκι και μπορούμε να του βάλουμε εμείς μέσα ό,τι μελάνια θέλουμε. Και παίρνουμε ειδικά για εκτύπωση sublimation. Επίσης χρειαζόμαστε και ειδικό χαρτί. Δεν εκτυπώνουμε σε χαρτί αυτό που εκτυπώνουμε φωτοτυπίες. Είναι ειδικό επίσης για sublimation, ώστε να μπορεί να περάσει το μελάνι στην επιφάνεια εκτύπωσης. Θα φτιάξουμε μία άσπρη, μία μαύρη και θα φτιάξουμε και μία που θα δείτε στο τέλος τι θα είναι, για να δεις πόσο δημιουργικός μπορείς να γίνεις κιόλας. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα template, το οποίο το έχουμε περάσει στο Photoshop, έχουμε ακριβώς τη διάσταση της κούπας. Οι πράσινες γραμμές, τη διάσταση που μπορεί να εκτυπωθεί η κούπα. Οι πράσινες γραμμές είναι η διάσταση και οι διακεκομμένες και μέσα είναι η safe περιοχή. Οπότε πάμε να περάσουμε τα λογότυπά μας. Βλέπουμε ότι εδώ το έχει πάρει όλο, το μικραίνουμε μέσα στη safe περιοχή, το κεντράρουμε. Η πιο κλασική κούπα είναι ένα λογότυπο από τη μία, ένα από την άλλη. Και από εδώ το πετάμε στην Α4 που έχουμε φτιάξει. Πάμε να φτιάξουμε και μία μαύρη με ένα πιο παιχνιδιάρικο σχέδιο. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι έχουμε και μαύρο φόντο. Θα δούμε στη συνέχεια του βίντεο για ποιο λόγο έχουμε μαύρο φόντο. Από κάτω είναι η κούπα που δεν λέμε ακόμα τι είναι. Κάτι πολύ σημαντικό, επειδή εκτυπώνουμε στο χαρτί και μετά πάει αυτό και μπαίνει πάνω στην κούπα, πρέπει να κάνουμε mirror. Δηλαδή πρέπει να τα βλέπουμε όλα ανάποδα, ώστε όταν πάει να καλύψει την κούπα να είναι σωστά. Και θα κάνουμε mirror. Εδώ φαίνονται ανάποδα, στην κούπα μας θα φανούν σωστά. Πάντα θέλουμε τη βέλτιστη εκτύπωση, οπότε έχουμε Α4 και αντί για standard στο quality θα πάμε more settings και θα το βάλουμε full. Λοιπόν, το έχουμε εκτυπώσει. Εδώ είναι το χαρτί μας. Είναι αυτό που λέγαμε ότι είναι ανάποδα, θα καταλάβετε μετά γιατί. Και ξεκινάμε όσο πιο σύριζα μπορούμε. Στις μαύρες κούπες πάμε και από εδώ και από δεξιά αριστερά. Και το χαρτί μας για τη μαύρη κούπα είναι έτοιμο. Στις άσπρες δεν μας ενοχλεί τόσο το δεξιά αριστερά, ίσα ίσα μας βοηθάει κιόλας στο κεντράρισμα, οπότε μόνο το πάνω κάτω και αυτό το αφήνουμε, είμαστε εντάξει. Παίρνουμε τις κούπες και θα πρέπει να τοποθετήσουμε αυτά τα χαρτιά πάνω στις κούπες. Να πούμε ότι εδώ χρησιμοποιούμε ένα ειδικό
ζυλοτέιπ. Επειδή οι κούπες θα κάνουν στους 180 βαθμούς, αν βάλεις κοινό ζυλοτέιπ θα λιώσει. Αυτό είναι ειδικό ζυλοτέιπ, το οποίο αντέχει σε θερμοκρασίες πάνω από 200-300 βαθμούς. Οπότε είμαστε ok. Εδώ τώρα βγάζει νόημα ο λόγος που τα έχουμε γυρίσει ανάποδα. Γιατί θα τυπωθεί έτσι. Εδώ τώρα είναι το δύσκολο σημείο και είναι καθαρά εμπειρικό, στο οποίο πρέπει να κεντράρεις. Αυτό μαθαίνετε, υπάρχουν κάποια tricks, σε βοηθάει το χερούλι, στο οποίο μπορείς να βάλεις το χαρτί σου εδώ που είναι η αρχή του χερουλιού, και μετά από εδώ επίσης μπορείς να δεις αν έχει την ίδια απόσταση. Το κολλάς από τη μία, το βλέπεις, πας από την άλλη, το ισιώνεις και από εδώ, το κολλάς και η πρώτη είναι έτοιμη. Πάμε τώρα στη μαύρη. Η μαύρη, πριν γίνει μαύρη, ουσιαστικά είναι όλο το γύρω-γύρω μαύρο για το μέσα και έχει μία λευκή επιφάνεια, η οποία εμείς έχουμε πάει και του έχουμε βάλει το μαύρο πλαίσιο και έτσι καταφέρνουμε να την κάνουμε όλη την κούπα μαύρη. Εδώ θέλει πάρα πολύ προσοχή. Πάρα πολύ προσοχή, γιατί καταλαβαίνεις ότι αν κάτι σου φύγει στην εκτύπωση, θα φανεί το άσπρο. Είναι κάτι που δεν το θέλουμε και είναι κάτι πολύ εύκολο να συμβεί. Οπότε είμαστε πολύ προσεκτικοί όταν τυφώνουμε μαύρες κούπες. Η διαδικασία μας είναι ίδια. Εδώ τώρα είμαστε κεντραρισμένοι. Θέλουμε, δεν θέλουμε. Δηλαδή το πλαίσιο μας είναι στο κέντρο. Αυτό που προσέχουμε πάρα πολύ είναι τα περιθώρια του μαύρου να καλύπτουν όλο το λευκό, ώστε να μπορέσουμε να βάψουμε όλη μας την κούπα. Βλέπεις εδώ στη γωνία ότι έχει καλύψει το λευκό και η δεύτερη κούπα μας είναι έτοιμη. Κάνουμε την διαδικασία όπως είπαμε πριν. Κοιτάμε να έχει το χαρτί ίδιες αποστάσεις, ώστε να είναι στο κέντρο. Κολλάμε από τη μία, από εδώ το φέρνουμε στην ευθεία, κολλάμε και την άλλη. Χρειαζόμαστε και την κουπιέρα μας. Αυτή τώρα είναι μια επαγγελματική κουπιέρα 5 θέσεων, μπορεί να τυπώσει 5 κούπες ταυτόχρονα. Στο εμπόριο υπάρχουν και πιο μικρές και με μία θέση και με 2 θέσεις. Θέλουμε 180 δευτερόλεπτα και θέλουμε επίσης 180 βαθμούς. Έχουμε ανοίξει 1, 2, 3, περιμένουμε να ζεσταθεί και πάμε να τυπώσουμε. Λοιπόν, η κουπιέρα μας έφτασε 180 βαθμούς, είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τις κούπες. Περιμένουμε 180 δευτερόλεπτα, εδώ είναι η διαδικασία της εξάχνωσης. Όπως ήταν η κούπα τυπωμένη, όπως ήταν το χαρτί τυπωμένο, το μελάνι από στερεό γίνεται αέρας, από αέρας περνάει πάνω στην κούπα και ξαναγίνεται στερεό. Είναι η διαδικασία sublimation, η μέθοδος της εξάχνωσης στα ελληνικά. Ψάξτε το, έχει πολύ ενδιαφέρον το πώς γίνεται όλο αυτό, να το δείτε μέσα από μικρογραφίες. Λοιπόν, χτυπάει, ο χρόνος τελείωσε. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Τις ανοίγουμε, τις βγάζουμε από τη θέση τους. Με μεγάλη προσοχή αφαιρούμε. Επειδή είμαστε σε εξάχνωση και επειδή όσο είναι ζεστή η κούπα μπορεί να μουτζουρωθεί, γιατί το μελάνι δεν έχει κρυώσει ακόμα, η κίνηση για να βγάλουμε το χαρτί πρέπει να είναι γρήγορη. Ένα μυστικό που δεν το ξέρουν πολλοί. Επειδή όπως είπαμε και πριν, όσο είναι ζεστή η κούπα μπορεί να μουτζουρωθεί, δηλαδή υπάρχει περίπτωση αν εγώ κάνω αυτό να αρχίσει και να χάσει λίγο. Αν την κρυώσουμε κατευθείαν σε μία λεκάνη με νερό, σοκάρουμε το χρώμα, κρυώνει και δεν έχουμε αυτό που λέμε εμείς ghosting. Και πώς σας φαίνεται το σχέδιο? Λοιπόν, εδώ είναι ότι μπορείς να είσαι δημιουργικός. Στη δουλειά μας μπορείς να φτιάξεις ό,τι εσύ θες, ό,τι εσύ σκεφτείς. Πάμε να το δούμε. Αυτή είναι μια κούπα, θα τη βάλουμε και στο e-shop. Όσοι θέλετε, στείλτε μας μήνυμα να την πάρετε. Είναι απίστευτη. Σε όποιον την έχουμε δείξει, μας έχει πει κατευθείαν, παιδιά, τι θέλω. Επίσης, όποιος χρησιμοποιεί κουπιέρα ή θέλει να ξεκινήσει, να πούμε ότι όταν τελειώσουμε με τη δουλειά μας, την κλείνουμε και δεν αφήνουμε κλειστά τα καπάκια.
Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ό,τι θέλετε να μάθετε, γράψτε το στα σχόλια. Από εδώ και πέρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε πιο επί το έργο, να το πω έτσι, βιντεάκια, να δούμε πώς εκτυπώνουμε κούπες, πώς εκτυπώνουμε μπλούζες, καπέλα και σιγά σιγά να δείτε και εσείς τη δουλειά από μέσα. Το όμορφο με τη δουλειά μας είναι ότι τα κάνουμε όλα με τα χέρια. Πραγματικά ό,τι παίρνετε και ό,τι φτάνει σε εσάς έχει περάσει από χέρι, έχει γίνει με αγάπη, είναι custom, είναι handmade. Αυτά τα λέμε σε επόμενο βίντεο.